Με το που έφτασε το μπριφ με το ταχυδρομείο, οι καμπάνες χτύπησαν Χριστούγεννα λίγο πιο νωρίς από το συνηθισμένο. Αποστολή μας να κάνουμε το γύρο της Κύπρου και με το κατακόκκινο φορτηγό της Coca-Cola να μεταφέρουμε παντού την αληθινή μαγεία. Αρχηγός μας ήταν ο Άι Βασίλης, τον οποίο φορτώσαμε με δώρα και μια ατζέντα με full πρόγραμμα και τεράστιο δρομολόγιο. Επισκεφθήκαμε περισσότερες από 130 τοποθεσίες. Μοιράσαμε δώρα, γεμίσαμε τη φωτογραφική μνήμη και προσφέραμε σε όλους μια γεύση από τη μαγική διάσταση του μπραντ. Κάναμε και πολλούς καινούριους φίλους, τους οποίους κάναμε χαρούμενους. Αφού η Coca-Cola τους έδωσε την ευκαιρία να δουν από κοντά τον υπερήρωα με την κατακόκκινη στολή. Κάπως έτσι, η αποστολή μας ολοκληρώθηκε με επιτυχία και ένα παιδικό μας όνειρο πραγματοποιήθηκε. Ζήσαμε από κοντά το μεγάλο ταξίδι του Άι Βασίλη και μάθαμε πού κρυβόταν τόσο καιρό. Η απάντηση δεν είναι η μακρινή και παγωμένη Λαπωνία, αφού όπως όλα δείχνουν, ο Άι Βασίλης κρύβεται μέσα μας.